όθε κοίτε ουια μανάμα, ουια μανάμα. Για πέινε όθε κοίτε ουια μανάμα, ουια μανάμα. Ασόκρατο κινδυνώσε, ασόκρατο κινδυνώσε. Άρουθε κι θέλε εγώ ουια μανάμα, ουια μανάμα. Άρουθε κι θέλε εγώ ουια μανάμα, ουια μανάμα. Ακίσω πέραν τωράσι, ακίσω πέραν τωράσι. Σε λάτε πεκύπερος ουια μανάμα, ουια μανάμα. Σε λάτε πεκύπερος ουια μανάμα. Δώσ' με λίγο ασπρίνο ρε, εγώ παπαρά είμαι ρε. Τραντέλενα εσκότωσαν, τραντέλενα εσκότωσαν. Και έχετε ματωμένος ουια μανάμα, ουια μανάμα. Και έχετε ματωμένος ουια μανάμα, ουια μανάμα. Στη θάλασσα κολυμπέτης, στη θάλασσα κολυμπέτης. Σορμάλια πεχλήμανος ουια μανάμα, ουια μανάμα. Σορμάλια πεχλήμανος ουια μανάμα, ουια μανάμα. Αυτά είναι συνεχιστές μετά από μας. Πόλεμο τραντελένας, στον πόλεμο τραντελένας. Ρωμαϊκό παλικάρι ουια μανάμα, ουια μανάμα. Ρωμαϊκό παλικάρι ουια μανάμα, ουια μανάμα. Πάμε και τα τίτλα. Από μένα. Πάμε λίγο. Για πίεσον τις γαλήνες στο τραγούδι. Άμα κυπήσα, άμα κυπήσα, κυπήσα. Έλα ματσούκα. Go, go! Στη Γαλλία για τον Go, go! Έλα εδώ! Τρέξω! κουμπάρε με! Έλα, το τραγούδι. Το μωρό που είναι ρε. Εγώ είμαι στη Γαλλία σε έναν καλό χωρίο. Εγώ είμαι στη Γαλλία σε έναν καλό χωρίο. Επάρμε σε καλό πως σου έψοφεσα στον κρύο. Επάρμε σε καλό πως σου έψοφεσα στον κρύο. Πώς έχετε εδώ? Έψοφεσα στον κρύο. 3,26. Παίξε τον ταούλ που είναι ρε. Βαράτε και τον ταούλι. Γενέγει τη Γαλλία ένα χωρίο λιβαδετικό. Γενέγει τη Γαλλία ένα χωρίο λιβαδετικό. Πρώτα είναι μεγάλο παιδιά, τώρα είναι αλετικό. Πρώτα είναι μεγάλο παιδιά, τώρα είναι αλετικό. Α, τώρα είναι αλετικό. Άντε κουμπάρε, πάμε στη Γαλλία. Θα πάμε λέει. Όταν πάμε. Θα πάμε και θα γυρίζουμε άλλο. Θα σκόνουμε τον πόνο να φάμε. Το κουμπάρο είναι αυτός. Αυτός είναι ένα κουμπάρο και αυτός είναι ένα γαλανέτο. Έχει θα λέει. Ξέρεις τι λέει? Ο καλύτερος λιράρης είναι ο Αντώνης. Άκου να δεις. Αλλά δεν λέει ο καλύτερος λιράρης ο Αντώνης γιατί παίζει λίρα. Της Γαλλίνας του τραγούδι. Ναι, γιατί είναι γαλανέτο. Απασλής είσαι ρε. Εγώ είμαι άκυρησης. Άκυρησης. Πίεσε να επεστρέψει. Το απέσω εγώ αράβα στον πόντο και μπορώ να είμαι. Εγώ σε θέλω πραγματικά. Γιατί το σόι της γυναίκας μου είναι επιστρέψης όλος. Το ψάχνω
Εγώ μόθανε το μάτια να νομίζω και να κλαίω. Εγώ μόθανε το μάτια να νομίζω και να κλαίω. Ποιος το κάνει, τι κάνεις aufnehmen. Μόνο τη φωνή που ακούσαν. Θα το περάσει το βίντεο στο ίντερνετ, κάνει τέτοιο. Τα έχεις τα βιντεάκια που έχω πέρασει εχθές. Όχι. Προχθές. Στο Facebook. Στο Facebook είναι, στο YouTube είναι, παντού είναι. Στο YouTube πάτα Ρούμτσα. Τάκ, θα τα βγάλεις. Ρούμτσα. Ρωμαϊκά. R-U-M-C-A. Θα βγάλει όλα. Και εσύ φαίνεσαι παραπορέτεις όλοι. Και αυτοί φαίνονται όλοι. Στο YouTube. Ρούμτσα. Ρωμαϊκά. Μέσα στο Facebook. Πώς σε λένε? Αναστάσιος Κοκαλίδης. Κοκαλίδης Αναστάσιος. Σε έχω εσένα. Δεν ξέρω εγώ, όχι, δεν σε Και εγώ όλους τους κάνω έτσι. Έχω 500 φίλους. Αναστάσιος Κοκαλίδης, θα σε κάνω. Μαζί με αυτό το χοντρό είμαστε μαζί παρέα στη φωτογραφία. Όχι, τότε δεν σε έχω, γιατί δεν θα ήξερα. Άμα δεις εμένα και αυτόνα μαζί μας. Αναστάσιος Κοκαλίδης, θα σε κάνω. Καρνής. Ναι. Και έχει μέσα, άμα δεις, άμα σε ενδιαφέρει το παιδαγό το στοιχείο, θα πάτε θα γονάτισες. Ναι. Εγώ γονάτισα. Έτσι στα γονάτισα. Πόσα λεπτά λέει τώρα με φορά που γράψαμε? 53 και 24. Εδώ, στο κόκκινο. 6 και 41. Πώς τα 10 λεπτά έχουμε τσάρει? Θα βάλουμε 10 λεπτά. Βάρα, βάρα το φως καλά εκεί. Το χωριό μα παρχάρια αεξανε. Θα βλέπουμε Ερώθη μέσα τη γράφει Αναστάσιος. Λελεύωσε λέει. Παθαίνεις πλάκα. Άντε μπεσιό μου. Άλλος λέει όχι Τούρκους είναι ο κόσμος. Αναστάσιος λελεύωσε λέει οι Άγιοι να προστατεύσουν. Ακούς, δεν είναι μουσουλμάνος είναι, αλλά λέει οι Άγιοι να σε προστατεύουν. Ναι, για τους Άγιους μιλάει. Δεν μιλάει για τον Allah. Ξέρεις πως οι κρυφοί φοβούνται να πούνε ότι... Εμείς προσπαθούμε να φτάνουμε να τους φέρουμε. Ένας από εμάς έναν να φέρει, φτάνει. Από έναν να φέρουμε όλοι. Έτσι είναι. Αυτό το παιδί είναι γαμάτο, δεν είναι μέρα. Πότε Αστέκρια κρατώ κάτω. όχι, ακρατήσα το. Πολλά τραγούδια. Πολλά ωραία. Πόσα πήγε τώρα, πόσα λεπτά πήγε? Τα κόκκινα, Λέει. 9 και 7. Το κλείνουμε τώρα. Το κλείνουμε.